Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Σωσαρής, ο διοκτήτης αυτού του καναλιού και ο δημιουργός του παράλληλα. Ένα κανάλι που φιλοδοξεί να σας κάνει παρέα, να το αγαπήσετε. Ένα κανάλι αποκλειστικά κατά κάποιο τρόπο για τους μουσικόφιλους. Σε αυτό το κανάλι θα ακούσετε μουσικές που αγαπώ, οι οποίες είναι από τα είδη jazz, rock, soul, funk, reggae, acid jazz, ενίοτε κλασική μουσική και γενικά καλή μουσική. Σε αυτό το κανάλι βέβαια υπάρχουν και κάποιες λίστες οι οποίες έχουν να κάνουν με παλιά αυτοκίνητα, που είναι τα κλασικά, δηλαδή, που είναι ένας τομέας που τον αγαπώ πολύ. Μου αρέσουν τα κλασικά αυτοκίνητα και οι μοτοσυκλέτες, και τέλος πάντων υπάρχουν και μία λίστα, δύο ίσως ακόμα, οι οποίες έχουν να κάνουν με το τόπο καταγωγής μου, το Λεωνίδιο και τα Τσιτάλια Νότιας Κοινορίας. Σας ευχαριστώ, σας εύχομαι καλή διασκέδαση μέσω του καναλιού μου, και για οτιδήποτε σχόλιο έχετε να κάνετε, μπορείτε να τηλεφωνήσετε μάλλον στο 6930 139 730. Γεια σας.